Είναι κοντά μας ο πολύ γνωστός εργατολόγος και έχουμε και καιρό να τον συναντήσουμε, ο κύριος Γιάννης Καρούζος. Τι κάνουμε, πώς είμαστε? Καλησπέρα κύριε Γιατσόγλου και στους ακροατές. Όλα καλά? Ευχαριστώ πολύ. Όλα ωραία, δόξα τω Θεώ. Όλα καλά. Όλα καλά. Μια χαρά. Βέβαια υπάρχει και πολιτική διάσταση, γιατί από ό,τι φαίνεται το Μέγαρο Μαξίμου θέλει να πιέσει κυρίως το ΠΑΣΟΚ, το οποίο έχει κέντρο γενείς ψηφοφόρους, να τοποθετηθεί σε μια σειρά αποζητήματα που θα προβλέπει το νέο εργασιακό νομοσχέδιο. Αυτό είναι το πολιτικό σκέλος. Πάμε τώρα στα δικά σας. Τι πληροφόρηση έχετε και πάνω κάτω έτσι μια πρώτη εικόνα, γιατί όταν με το καλό προχωρήσει αυτή η ιστορία, μάλλον θα σας έχουμε κοντά μας εδώ μια ώρα για να τα πούμε αναλυτικά. Ναι, έχουμε ξαναμιλήσει λίγο στην αρχή της σεζόν, ας το πω έτσι, για αυτά τα θέματα. Κοιτάξτε, να σας δώσω και ό,τι σας πω είναι αληθινό. Αυτό το νομοσχέδιο που θα έρθει τώρα είναι ουσιαστικά η απεικόνιση στην πράξη εκείνων των διατάξεων, υπό άλλη μορφή βέβαια, πιο σύγχρονη ίσως, πιο προσαρμοστική, των διατάξεων Γεωργιάδη όταν ήταν Υπουργός Εργασίας, σε εξής βασικά θέματα. Ψηφιοποίηση της λειτουργίας της εργασιακής σύμβασης, ειδικά για τις επιχειρήσεις. Αυτό αποτελεί ένα εργαλείο που θα απαλύνει την γραφειοκρατία, θα περιορίσει τα έντυπα, αφού θα μιλάμε πλέον για ένα έντυπο, για μια κατηγορία που θα πρέπει ο λογιστής που απασχολείται με εκατομμύρια πράγματα να συμπληρώνει. Άρα συζητάμε για έναν αέρα άλλο στη λειτουργία της επιχείρησης, έναντι της γραφειοκρατικής διαδικασίας, πρόσληψης, αναγγελίας όρων, εξέλιξης, σύμβασης εργασίας, αποχώρησης, απόλυσης κλπ. Ένα δεύτερο κομμάτι είναι το περίφημο Εργάνη 2, που περιλαμβάνει και το πρώτο στην πλήρη διάσταση εφαρμογής τεχνολογίας. Παραδείγματος χάρη, δυνατότητα να γίνεται μια πρόσληψη με ένα SMS για μια μέρα και να γίνεται και η λήξη της σύμβασης της πρόσληψης πάλι την ίδια μέρα, την επόμενη πάλι με ένα SMS, αντί να υποβάλεις ολόκληρη γραφειοκρατική διαδικασία. Τώρα, αυτά είναι και άλλα γραφειοκρατικά θέματα που θα περιοριστούν με συγκεκριμένες διατάξεις πρακτικής εφαρμογής που θα τις αναλύσουμε όταν έρθει η ώρα. Πάμε να δούμε αν υπάρχει κάτι το ενδιαφέρον που να προκαλέσει ταραχή. Εκεί λοιπόν έχω να σας πω το εξής. Έγινε μια συζήτηση από πολύ καιρό τώρα, που υπάρχει χρόνια στην Ελλάδα ως σύστημα καθορισμού του χρόνου απασχόλησης, η περίφημη διευθέτηση του χρόνου απασχόλησης. Και λέω έγινε συζήτηση γιατί δεν είμαι σίγουρος ότι θα έρθει σε διάταξη τελικά. Γι' αυτό κρατάω μια επιφύλαξη. Σύμφωνα με την οποία ένας εργαζόμενος μπορεί να εργάζεται κάποιες ώρες παραπάνω μέσα στην εβδομάδα, από Δευτέρα ως Παρασκευή, 2 ώρες την ημέρα, την επόμενη εβδομάδα να μαζεύονται οι ώρες αυτές ή να δουλεύει λιγότερο ή να μαζεύονται και να παίρνει μια μέρα ρεπό επιπλέον. Να δουλεύει δηλαδή 4 μέρες την εβδομάδα. Αυτή είναι η διευθέτηση που ισχύει στη χώρα μας σε μεγαλύτερο χρονικό διάστημα. Σκεφτόταν πάντα το Υπουργείο να την κάνει σε μικρότερο και κυρίως επειδή έχουν πιέσει από τις επιχειρήσεις εστίασης, δεν τους βγαίνει ο κόσμος για να καλύψουν τις βάρδιες, ειδικά με την ψηφιακή κάρτα, αλλά δεν είμαι σίγουρος ότι θα έρθει. Αυτό είναι το ψηφιακό νέο εργασιακό που θα μπει στην εφαρμογή με επιμέρους κάποια άλλα στοιχεία τεχνικού χαρακτήρα. Το ψωμί όμως εντός εισαγωγικών θα το δούμε μετά το σχέδιο δράσης ή με το σχέδιο δράσης που η κυβέρνηση δεσμεύεται να υλοποιήσει και να καταρτήσει σε νόμο, όπου θα προβλέπονται κίνητρα για υπογραφή συλλογικών συμβάσεων. Ο Βαγγέλης Οδουράκης τα έχει γράψει όλα στο άρθρο του. Εμείς τα κωδικοποιούμε σε κεφάλαια, γιατί δεν θα έρθει τώρα αυτό για τις συλλογικές συμβάσεις, θα έρθει αργότερα. Προφανώς. Τώρα θα έρθει το πρώτο κομμάτι. Στις συλλογικές συμβάσεις, τώρα σήμερα γίνει μια πρώτη συνάντηση της Υπουργού με τους κοινωνικούς εταίρους. Δεν ξέρω τι υπόθηκε ακόμα. Όμως η στόχευση είναι η εξής. Πάση θυσία να υπογράφονται συμβάσεις στη χώρα. Πάση θυσία. Το πάση θυσία σημαίνει, κατά την άποψή μου, πιο εύκολα να κηρύσσεται υποχρεωτική μια συλλογική, άρα να έχουμε ισχυρές εργοδοτικές οργανώσεις για να υπογράφουν. Δεύτερον, κάποιες διατάξεις του νόμου Χατζηδάκη για την. Συγγνώμη, μέχρι τώρα, ας πούμε, στον κλάδο της εστίασης και τα λοιπά, ήταν εύκολη η διαδικασία αυτό που έχει προκύψει? Κοιτάξτε, υπάρχει η ευκολία, η δυσκολία έχει να κάνει και με την κουλτούρα των κοινωνικών εταίρων. Η εστίαση και ο τουρισμός πάντα υπέγραφε. Γιατί να μην ξαναυπογράψει? Ναι. Αντιληπτό. Όμως, όλα τα υπόλοιπα που έχουν γκρεμιστεί, ειδικά την περίοδο των μνημονίων, είναι ένα θέμα βέβαια. Αυτό λέω. Αυτό ακριβώς. Την πλειοψηφία. Και αν θέλετε, επειδή χρόνια τα λέμε, το ζητούμενο κατά την άποψή μου στην εργασία, και αν με ρωτάγατε στην Ελλάδα σήμερα πώς πάει η εργασία, το εργατικό δίκαιο, θα σας έλεγα ότι πρέπει να αλλάξει κουλτούρα σε συλλογική διαπραγμάτευση και ηθική συνεργασία. Θα το συζητήσουμε ένα βράδυ αυτό, τι σημαίνει ηθική συνεργασία. Αλλά πάμε στις ειδήσεις. Λοιπόν, άρα. Το πρώτο είναι να κάνουμε πιο εύκολα την υποχρεωτικότητα των συμβάσεων. Δηλαδή να ισχύουν για όλους τους κλάδους. Για όλο τον κλάδο, άμα την υπογράφει μια εργοδοτική οργάνωση. Τι κάνανε λοιπόν οι εργοδότες? Την υπέγραφε μια εργοδοτική οργάνωση και φεύγαν μετά από την οργάνωση, άρα δεν δεσμευόντουσαν. Αυτό θα
περιοριστεί σαν φαινόμενο. Άρα πήγαιναν στον κατώτατο. Μην ξεχνάτε ότι οι συλλογικές συμβάσεις δίνουν ένα 18-15% πάνω από τον κατώτατο. Άρα μας βολεύει όλους τους εργαζόμενους να έχουμε συλλογικές συμβάσεις. Το δεύτερο είναι, κάποιες εταιρείες που θα έχουν προβλήματα οικονομικά δεν θα ισχύουν για αυτές οι μισθοί των συλλογικών συμβάσεων. Δεν μπορούν να τα βγάλουν πέρα, δεν μπορούν να ανταπεξέλθουν. Αυτό θα πρέπει να αποδεικνύεται. Και για αυτά ναι, γιατί αυτό τώρα είναι μια έννοια λάστιχο. Αυτό ισχύει έτσι κι αλλιώς. Μάλλον τώρα θα υλοποιηθεί με υπουργική απόφαση. Με κάποιο τρόπο πολύ συγκεκριμένο και προφανώς με κάποια κριτήρια και προϋποθέσεις, έτσι. Ναι, εννοείται είναι λάστιχο. Δεν συζητάμε τώρα. Εμείς δεν λέμε τώρα ότι αυτά όλα θα είναι ξαφνικά η ανάταση της εργασίας και η ανάσχεση του προβλήματος που υπάρχει στην αγορά, όπου υπάρχει και όποιο είναι. Λέμε ότι θα δούμε και θα το αξιολογήσουμε για να τοποθετηθούμε. Μάλιστα. Στον αντισόπιτο έλεγχο και διάλογο το Υπουργείο το προκαλεί. Θέλω μια τεράστια χάρη να βάλουμε μια άνω τελεία εδώ και θα ολοκληρώσουμε σε λιγάκι για να πιάσουμε λίγο την έναρξη. Έχουμε τώρα την ελληνική συμμετοχή, έτσι. Είναι ο δεύτερος ημιτελικός. Όλοι τώρα είναι στραμμένοι στην Eurovision για να δουν τι, πώς και τα λοιπά. Μιλάμε για συλλογικές συμβάσεις, μιλάμε. Όχι. Να σας πω κάτι. Επειδή έχετε πολύ χιούμορ, θα ήθελα να το σχολιάσετε κιόλας. Μας ακούει κανείς. Λοιπόν, έγινε. Όχι, περιμένετε. Νομίζω ότι πείτε μου τώρα ότι δεν είναι στραμμένοι όλοι εκεί. Για να δούμε, η Κλαβδία τώρα θα κάνει την είσοδό της και μπαίνουμε τώρα. Ελλάδα, έλα. Θετική ενέργεια, παιδες. Καλή επιτυχία, Ελλάδα. Κοζάκου Καμπουτζίδης ήταν στο σχόλιο. Γλυκιά μου μάνα μη μου κλαις, μαύρα κι αν σου φορούνε το ξέθωρο το σώμα μου, φλόγες δεν τον νικούνε τα χελιδόνια της φωτιάς, θάλασσες κι αν μπαίνουνε του ρίζο μου τα χώματα, ποτέ δεν λησμονούνε αστερώματα μου μικρή, γύρε να σε φιλήσω. Καλή επιτυχία. Ωραία παρουσία από ό,τι βλέπουμε εδώ. Δεν είμαι και ο πλέον αρμόδιος. Βλέπω αυτό που βλέπω και νομίζω ότι καλό είναι. Μακάρι να πάει και καλά. Εντυπωσιακό το θέαμα πάντως. Λοιπόν, ο κ. Καρούζος κοντά μας, γνωστός εργατολόγος, και έχουμε μείνει στο θέμα αυτών των συμβάσεων. Βέβαια, εσείς βλέπετε εύκολο το να πάμε στο επόμενο στάδιο από την εμπειρία που έχετε, ακριβώς επειδή έχει γκρεμιστεί το σύμπαν, ειδικά τα χρόνια της οικονομικής κρίσης? Κοιτάξτε, γιατί ούτε, συγγνώμη που διακόπτω, ούτε και σε επίπεδο όριμων συνδικαλιστικών οργανώσεων μπορούμε να αναφερθούμε. Κοιτάξτε, η παραίτηση και η κρίση που περάσαν στη διάρκεια των μνημονίων θυμίζει ένα γάμο που διαρκεί τουλάχιστον 50-60 χρόνια. Ναι. Μπορεί όλοι να είναι ευτυχισμένοι στο γάμο, αλλά έχουν ήδη γεράσει και μπορεί τα συναισθήματά τους να μην τα καταλαβαίνουν στο μεταξύ. Ναι. Αυτό ακριβώς γίνεται και με τη συλλογική διαπραγμάτευση. Όταν κάποιος έχει να διαπραγματευτεί 13-15 χρόνια, πέστε μου εσείς καθήμενος σε ένα τραπέζι τι θα ζητάει. Γι' αυτό και όσες φορές μου έχει τύχει, εγώ είμαι και μεσολαβητής στον οργανισμό Μεσολάβητης Διαιτησίας. Πολλοί επιμένουν σε μισθούς το 12 μήναμε τελευταία φορά. Ας ξεκινήσουμε από το 12, τι αυξήσεις τα έχουμε πάρει. Και έρχονται οι εργαζόμενοι και λένε: από το 12 έχω υποστεί 20% απώλεια. Ξεκινάω με μια αύξηση 20%. Αν ακούσει μια εταιρεία σήμερα ότι τη ζητάς αύξηση 20% με το καλημέρα, δεν θα τη δώσει, θα σηκωθεί να φύγει. Αν φύγει, υπάρχει ρύθμιση. Και έτσι λοιπόν φτάνουμε στα διέξοδα. Ο δε εργοδότης από την άλλη, μαξιμαλίζοντας, λέει: ο Μητσοτάκης πήγε τον κατώτατο εκεί. Μια χαρά σας είναι. Ξεκινάμε από λίγο παραπάνω. Αφού πήρατε τόσο υψηλό κατώτατο, τι θέλετε, να πάμε σε ένα 5%? Εκεί λοιπόν αρχίζει μια συζήτηση. Ο πιο ισχυρός λοιπόν στη διαπραγμάτευση, αλλά και ο πιο έξυπνος, γιατί η διαπραγμάτευση και η Ατζόγλου, έχω 25 χρόνια εμπειρία στη διαπραγμάτευση συλλογικών συμβάσεων. Ο πιο έξυπνος στη διαπραγμάτευση πρέπει να καταλάβει ότι είναι η ελάχιστη μισθή. Έρχονται όλοι με φόρα στη διαπραγμάτευση, φοβούμενοι ότι μεν εργαζόμενοι δεν θα πάρουν ποτέ παραπάνω μισθούς. Όταν λέτε ελάχιστη, τι ακριβώς εννοείτε?
Δηλαδή, όταν εσύ έχεις μια συλλογική σύμβαση που λέει ότι θα ρυθμίζει τους μισθούς στο εμπόριο, στη δημοσιογραφία, ναι, θα ρυθμίζει τους κατώτατους. Κανείς δεν απαγορεύει να πάμε και παραπάνω μετά σε μια ατομική συζήτηση με κίνητρα, με πριμ, με μπόνους που μπορεί να δίνει ο εργοδότης, όπου είναι εφικτό και ηθικό, έτσι. Ναι. Δεν μπορεί λοιπόν με μια συλλογική σύμβαση να ψάχνω τους υψηλότερους μισθούς, αυτούς να θεσπίσω. Είναι η ελάχιστη προστασία. Από εκεί πέρα υπάρχει η ικανότητα του εργαζόμενου, η καλή πίστη του εργοδότη, τα κίνητρα, τα μπόνους. Εκεί λοιπόν μπερδεύεται το παιχνίδι. Ο δε εργοδότης από την άλλη σου λέει: να το κλειδώσω αυτό που θέλω να δώσω σε ένα χ μισθό στη σύμβαση, και άστον τώρα για 2 χρόνια θα δω τι θα κάνω. Που και αυτό είναι λάθος. Γιατί και αυτός αγνοεί ότι η σύμβαση είναι το ελάχιστο. Κάτσε εδώ σε ένα κίνητρο μετά στον εργαζόμενο, κάλυψε του με ένα μπόνους τον παιδικό του σταθμό, δώσε μια θεσμική άδεια παραπάνω μητρότητας, να δουλεύει η γυναίκα από το σπίτι, να μπορεί να έχει το νέο της παιδάκι, ας πούμε. Δηλαδή, θέλω να πω, χρειάζεται μια άλλη κουλτούρα. Από το 12 έχουμε να την ανακτήσουμε. Ναι, έπειτα έχουμε και ένα συνδικαλιστικό κίνημα αποδυναμωμένο, τελείως. Έτσι, δηλαδή, βλέπετε τις απεργίες τι γίνεται. Δεν πιέζεται η εργοδοσία. Δεν πιέζεται, δεν φοβάται η εργοδοσία. Ωραία. Με την καλή έννοια. Περιμένουμε και σίγουρα έχουμε αρκετά πεδία που μπορούμε να αναπτύξουμε το αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα και θα έρθει και εδώ ένα βράδυ, να το ξέρετε. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Έχουμε και άλλα πράγματα να συζητήσουμε το αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα.